Τσά, μωρέ, πού είσαι, έχουν περάσει 10 λεπτά, έχω κλείσει ραντεβού με την κομμότρια. Εντάξει, μωρέ, 10 λεπτά να παρκάρω έψαχνα. Τι να παρκάρεις τα κομμωτήρια, δεν έχει, παίρνουν σειρά. Τι εννοείς κομμωτήρια, πού με έφερες? Σε έφερα στο κομμωτήριο γιατί, να σου πω κάτι, είναι μουντιάλ και κυκλοφορούμε με ό,τι μαλλί να είναι. Είναι μαλλιά αυτά. Τι μαλλί να είναι, σε παρακαλώ. Μα τη μόδα τώρα είναι τα άλλα μαλλιά. Ποια? Ξέρω εγώ του Ρονάλντο. Νεϊμάρ. Αυτά είναι τα. Να κάνω μια βαφή. Η αλήθεια είναι ότι αυτά νομίζουμε εμείς ότι είναι. Δεν ξέρω ποια είναι τη μόδα, τι ζητάνε. Γιατί άμα ρωτήσουμε τι ζητάνε πιτσιρικάδες, θα μας πει άλλα. Άρα καλύτερα να απευθυνθούμε στην ειδικό. Μα γι' αυτό σε έφερα. Φύγα, πάμε. Γεια σας. Τι Γεια κάνετε? σας. Κουρευόμαστε? Τι κάνουμε? Για την Πώς κρίση εγώ είμαστε? δεν μιλάω. Ποια κρίση? Δεν ξέρω γιατί μπήκατε, αλλά εγώ για την κρίση δεν μιλάω. Ελλαδάρα. Εθνικάρα, μέσα. Μουντιάλ βλέπετε, βλέπει κάνει Μουντιάλ. Κάθε βράδυ. Κάθε βράδυ. Το όνομά σας? Χριστίνα. Κυρία Χριστίνα, ήρθαμε εδώ να μάθουμε στο Τα φτιάχνουμε, κομμωτήριο. κυρία Χριστίνα. Ψάχνουμε μια γυναίκα που να βλέπει Μουντιάλ. Ορίστε, η πρώτη που βρήκαμε. Ήρθαμε για το εξής. Δεν απάντησε, το πρόσεξε. Τι να απάντησε η γυναίκα, δεν σε είδε στον καθρέφτη και είχε εξαφανιστεί. Λοιπόν, θέλουμε να μάθουμε ποια κουρέματα είναι τα πιο δημοφιλή τώρα που είναι στο Μουντιάλ. Γιατί με αυτό την κορμοστασιά μας λείπει το κούρεμα. Αυτό έχουμε καταλάβει. Παιδιά μου ζητάνε το κούρεμα του Σαμαρά. Τρελά. Ναι, Σαμαρά. Και του Φελεϊνά. Φελεϊνή. Πες το κέτσι ρε εσύ κομμότρια. Πες το κέτσι. Φελεϊώτη. Αυτή την αφάνα την τέλεια. Αυτό. Μπορείτε όμως να δουλέψετε πάνω στο δικό μας μαλλί. Οπωσδήποτε. Πείτε μου τι θες να κάνεις. Ωραία, να δοκιμάσουμε και τα δύο κουρέματα θέλουμε. Να πειραματιστούμε. Ναι, να δούμε πώς πάτε, είναι. τα πάτε. Μπορούμε, Ό,τι εσείς. θέλετε. Φελεϊνή. Φελεϊνή, ναι. Φελεϊνή, κυρία, είδες. Ωραία, να μας περιλάβετε. Βεβαίως. Ποιος θα κάτσει πρώτος. Και οι δύο μαζί θέλουμε, ταυτόχρονα. Ταυτόχρονα, παιδιά, ταυτόχρονα. Δεν γίνεται. Εμείς Τι, έτσι με είμαστε. τσάλιδο χέρι. Εμείς δυο-δυο. Εμείς πάμε 2-2. Εντάξει, παιδιά, ό,τι πείτε. Ωραία. Περιμένουμε λίγο στο Ποιο? σαλονάκι. Ναι, αν και θέλετε να ερχόμαστε. καθίσετε, να Ναι. τελειώσω εδώ με την Να της κυρία. κάνετε λίγο Νεϊμάρ της κυρίας, έτσι. Ναι, ναι, εννοείται. Έχει και την υποδομή, βλέπετε εδώ. Μπράβο. Ωραία, πολύ ωραία. Περιμένουμε εμείς. Spray. Moose. Spray. Spray, spray. Spray. Έχω δει μερικά έτσι χτενίσματα, ένα εδώ, πικέ. Μαλή πικέ. Ναι, ξέρω Ρε, εγώ πολύ τώρα. μπανάλη. Η νεολαία τι κάνει τώρα? Καλύτερα να Ναι, ρωτήσουμε παιδιά. την νεολαία. Ρε παιδιά, θέλουμε να κάνουμε μουντιαλικό κούρεμα τώρα εδώ και μας είπε να μας κάνει Φελαϊνή Σαμαρά. Ποια άλλα είναι της μόδας? Νεϊμάρ, Νεϊμάρ, Χριστοδουλόπουλος Και όχι στο λέω. Χριστοδουλόπουλε. και Σαμάρας τώρα είναι πολύ της μόδας. Εσύ όμως γιατί έχεις κάνει το ταξίδι? Αυτό είναι δικό μου στυλ τώρα. Είναι μόλις γίνω και εγώ ποδοσφαιριστής. Είναι να μπει Ναι. στη μόδα και αυτό τώρα. Το όνομά σου? Διονύσης Γιαννόπουλος. Παναγιώτη, αντιγράψει το Διονύση. Σίγουρα τον έχεις δει. Hair. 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 We love our hair. Check out our hair. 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 Shampoo it hair. Blow dry it hair. So lovely hair. Spray. Είσαι έτοιμος. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι αυτό που θέλατε. Σαμαράς, Γιωργός. Γιωργός, κράτα λίγο. Spray. Spray, spray. Την αγάπη μου. Spray, spray. Spray. Δίνετε λίγο την τσατσάρα. Παρακαλώ. Hair gets tangled hair. Φελαϊνή ίδιος, Ίδιος Φελαϊνή μιλάμε. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι για να κυκλοφορήσουμε. Ναι. Πάμε μια βόλτα να δούμε αντιδράσει στη γειτονιά. Hair shampoo it hair. Παιδιά, κάτι δεν μου αρέσει. Μήπως να κάνουμε σένα Σαμαρά και σένα λίγο έτσι. Γιατί? Κάτι δεν μου πάει. Γιατί, επειδή είναι. Νομίζω είναι λίγο ανοιχτός για όλο αυτό το ματάκι, το έτσι. Δεν κάνει για Φαλεϊνή. Δεν. Που λες και εσύ. Δεν. Φαλεϊνή. Πες το και έτσι ρε Φαλεϊνή, πολυχρονία. φαλεϊνή. Έλα ρε Φαλεϊνή. Αγόρια, είσαστε έτοιμοι. Η αλλαγή νομίζω είναι. Εξαιρετικό. Πώς σου φαίνεται, Πάρα πολύ ωραίο. Φελαϊνίζω. Πάρα πολύ σου πάει, Κοίτα και εμένα. Πετρό, σου θυμίζω το Σαμαρά. Δεν το θυμίζεις. Όχι τον Γιώργο όμως. Τον
τρίφωνα. Κάνε μου και φυλάκι.